Zombie Survival 2015. Nice. Zombie map από τα Lidl. Είναι 2016 με please. Δεν υπάρχει 2016. Βασικά δεν έχω παίξει το 2006. 16 λόγω. Nice, το 2006 man. Το 2006 βγήκε το CSGO κάτω. Γιατί κανένας παίχτε. Of course, lol. Lol, αυτό ήταν Molotov, ήταν πολύ good. Καθόμαστε και μαζεύουμε seed. Ξεκινάμε με τίποτα. Νομίζω ξεκινάμε ένα πίστολ και τα μαζεύουμε τα buildings and shit. Και έτσι restart. Κάνε Και restart έτσι το restart. Blind cells joining city. Μισό λεπτό. Έχω kniv και έχω 1200 money. Νομίζω μπορείς να αγοράσεις. Μπορείς να αγοράσεις από εδώ πέρα. Yes. Το τηλέφωνο. Είναι ένας όντος. Wave has started. Γιατί τους έκανες τα... Not now. You need to... Mate. Έχει shotgun μέσα στο σπιτάκι, Μέιστερ. LOL, κάνουνε Minecraft sound. I got scared. Lag. Lag TP. Lag. Lag. The TP, please. Ναι, και εγώ λαγκάρω λίγο. What? Εγώ λαγκάρω πάρα πολύ. Με έφαγαν επειδή λάγκαρα. Please, what is Man, this? spectate me. What's this, man? Look. See this? Bang. No, yes, I see. Bang, What? bang, bang. Wait, I got killed. Please, too much lag. Yeah. Stop the ping! Γιατί κάνει TP? Κάτι του Wave 2, ok. Ο Γιώργος δεν κάνει respawn. Yes, υποτίθεται. No, δεν υποτίθεται. Νομίζω πως κάνουμε, αλλά μπορεί και όχι. Yay. Γίνει. But, είναι slow τα annotation. Oh, lag. Lag. Lol, M249. What are you doing? My mate. Yes. Μένει από πίσω σου, Δεν man. μου κάνει dab! Λόλ μου κάνει dab! Ω, μιτζή καρκίνος. Πέθανε, όχι, έχει, man. Τι κάνουμε να βγαίνουν τα zombies? Μένει κι άλλο. Τι σκατά είναι αυτό? Δεν έχει ένα κάτω. Λόλ. Ρι! Big up script. Οκ, ξεκινάμε με more money. What money? Ξεκινάμε με more money. Oh, what? Wait. Diffuse kit, lol. Κάτι που έχει πολύ άμμο θέλουμε. Εγώ πήρα naked. Have no matches. Αν πατήσεις κάτι, βγάζει τέτοιο μάλλον. Έχει M249, ποιος θέλει? Εγώ τον τρόπαρα. Για ποιο λόγο, man, πάμε στο Machine Gun για να σε κάνω cover, δεν το θέλω. Άστο εκεί πέρα για ανάγκη, ξέρω εγώ. Μπορούμε να ανεβούμε εδώ πάνω, αυτό είναι ο πίνος. Man, πού είσαι? Πού στην πολυκατοικία μέσα. Yes, man, κοίτα λίγο πίσω σου. Όχι, it's okay, let it Ναι, be. αλλά δεν έχει crosshair και δεν ξέρω πώς το κάνεις control properly. Και εμένα got your back. Και τα so much noise. Man, can you get my back as well because I have a scout. Έπεσε κάποιος κατά, έλα. Heads. Πού είναι τα... Πρέπει να τους κάνουμε call them in. Νομίζω ότι θα κάνεις εδώ πέρα. Α, πώς τους κάνουμε call them in από το Πάμε και τηλέφωνο. στο... ναι. Πάνε στο τηλέφωνο όλα τώρα μέσα. Man, πώς βγαίνω? Πώς βγαίνεις. Οκ. Κοιτάς πίσω, τι έγινε. Το ε. No, βγαίνεις απλά κουνήθηκα. Please don't abuse that. Why did you do that? Για να make λίγο better graphics. You can use it if you want. Got your back, mate. How the bilet are you going? Μαθαίνεις και λίγο good day. LOL! Team kill! LOL. No, ήτανε... What the bilet, ξέχασα να κοιτάω για zombies, LOL. Α, κάτι με κάνει και... Τρόμαξα. Έχουνε σκαλίτσα που ανεβαίνουνε. Ναι, το θυμάμαι, ένα θέμα... Να σας πω. Καθίστε και κάντε cover. Καθίστε και κάντε cover ο καθένας ένα. Yep, I see here, come. Κάτι κοίτασε τις καλύτες μέσα, εγώ θα κάτσω στη σκάλα. Stop jumping, you piece of shit. Περισσεύει κανένα σας. Τι?
Περισσεύει κανένα σας, έχω κανέναν man. Why? Yes, you have me. What do you Οκ, want? μπορείς να έρθεις λίγο δίπλα μου, τι φοβάμαι. No, don't worry, κοιτάω Αλλά πίσω εσύ σου, δίπλα μου πραγματικά μαθαίνεις, κοιτάω. Οκ, thank you, love you. Τι σκατάρι γίνονται πιο τάγκοι σιγά σιγά, please. Ναι ρε, λέω. Lag. I almost died because of lag. Μου πήρε το shotgun, yes. Το machine gun. ναι. Έρχεται ένας κι άλλος. Με έκανε κλειφ από τη σκάλα. Ανέβηκε. Ρίφια έχει. OMG, one man με τη down. σκάλα. One man down. One man down. OMG, yes. Oh, leave me alone. OMG. Wait, ξαναπάρ' το λίγο. Το σκάτω Γιώργου είναι, what? Ναι, αυτό σου λέω. Man, έχει ένα M249 νομίζω κάτω. Σούκα. Oh! He will wreck you, no, man. Thank you, thank you. In real life as well. OMG, Mimi. Mimi, can we do this, man? Okay, come on. Man behind me. Man. One jump equals too much. Lol, you make sense, Lukabier. Wait, I got this. Oh my. I got this. Let them push. No, wait, I can't do this. Δεν μπορείς να Can't. το γυρίσεις προς τα μέσα, βγαίνει. Τι σκέτα μπορείς. Wait, man, okay, good. No, man. Shotgun. Δεν έχει άμμο, lol. Never mind. What? Σούκα, έχει ένα άμπο. Man, it's very intense, man. I know. Σούκα. Nice. Man, εγώ είμαι 27 HP, by the way. Lol. Ο Μίμης έχει 145, όχι. Νέγκευ. Man, our goal is to make it till like round 7. Lag. No, rip me. Όχι! Με έκανε corner και λάγκαρα. Λολ. Κνίβ. To be scary. Με έγινε κνίβ, λολ. Με έγινε κνίβ. Yeah, I'll take it second. Lock. I protect window master. I protect stair. Σου τρόμαξα κι αυτός επειδή ξεκάπελε. Yes. Έρχεται ένας αριστερά. Πολύ lag. Τι σκάτα τον έκανα. Εσύ δεν ξέρω γιατί είσαι. Έχω σκάτω επειδή έχει παραπάνω άμμο και έχω κρατήσει και ένα όπι για μετά, λολ. What you say. OMG, he died, right? Ναι, δεν ξέρω πόσο useful θα είναι να έχει σοπ. Όχι, για λίγο. Τι σκατά έκανε έτσι, λολ. Man, you know how to spray Maggia. This is not how good you are in this game. In base, never mind. I have to reload. Minecraft zombie. OMG, incendiary is good. When you reload, incendiary. Exactly, όλο αυτό έκανα. LOL. LOL. Rip memes. Όλα πέρα, be look back. Man, help them. Go, Rambo, mate. Γιατί έχεις τόσο πολύ HP και σκατά που το βρήκες το 25 παραπάνω HP. I died, man. It's so LOL, GG. LOL, μάλλον είναι μέχρι το πόσα... Τι σκατά έκανε αυτό! LOL you? Is that LOL you? Come on, one more wave, we can do this. Μπορείς να προσέχεις λίγο το backup. 5. Zombie speed... Zombie... Jump length... Stop 5 actioning. Πάμε να φύγουμε. Γιατί... Do. Pussies... Όχι! Corner! I got corner! Backstab! 153 one hit. Ζήγια blind cellmeister. LOL. Δεν κάνεις ένα spray σκοτώσεις όλους, what is that? Τι σκατά HP. Πικακάρι! Cheating! I'm dead.
Μιτζή. Όχι, σουκ. Βαριέμαι εδώ πέρα. Θέλετε να αλλάξουμε post με κάποιον. Heads! What the fuck? Έπεσα κάτω. Help, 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 help. I'm going. I got cornered, but I'll throw it in the air. Die! What? Yes, they don't die, then you have to shed them. Uh-oh, the starting gets really... Lol, 40 Oh, 50 half window, no ammo, half. It's okay, I killed them on window. Flashbangs do nothing. Lol, πέταξα τον Nova σου κάτω, I'm sorry. Έξω από το building. Okay, got window. I'm back. In black. Έχουν αρχίσει και είναι πολύ fast. Yep. True. Ρε, Εγώ δεν τζουκάρουνε μπορώ να πάρα πολύ. Θα έρθω εγώ σε λίγο. No, shoot! Suck at this game, man. Lag. Suck at this game. What? Shoot! Lag! Τι σκατά γίνεται, please. No, πήρε και άλλη γεύεται να πάρω. Lol, use French or something. This is πώς λέει το friend του LOL, ο Chadmeister, what, no. Flash, please! Ποιος φλάσαρε? Μίμη. Δεν έχουμε flashes. Nobody throw a flash. No, it's me throw a flash. Γιατί πέθανε όχι έχει? Ρίπια. Δεν είναι να πιθάνει. Ξέρετε πως πέθανε. Τελείωσε το αμμό. No. Έκανε Killed myself with kill my molotov. Ρε, νόμιζα επειδή το molotov του μίμη δεν μου στήγε damage, δεν θα μου στήγε το δικό μου molotov damage. Run. No, I got you, my friend. Τι σκατά έκανε αυτό το ζόμπι? Νόμο, run! Του. Men. No! Okay, they're dead. Okay, this is getting really hard. Lol, that's what she said. Men, they're coming. No, seriously, γιατί έχει 275. Seriously? No. Α! Δεν είναι το δικό μου. Τι κάνεις, μίμη, please. That was a bad decision. You should have stuck to your team. Ρουσκί! Help me. Τι σκατά! Have this. Goodbye to the people who love you. Where is όλα τώρα, man? LOL! Help him, he's entrance, help him. No. Rip όλα τώρα, get me in the back. What's that? Δεν έχω σφαίρες, δεν έχω τίποτα. We're playing Call of Duty Zombies from CSGO, which is better game. Lag. Make fire. We've seen, oh my god. Όχι! Lol, dude. Now it's the wild Rambo of this gaming. Man, go make fire. Πήγαινε κάτω και δοκίμασα να κάνεις fire. I wanna make a fire. I wanna light up a fire. Now give me the light. Lol. Rip memes. Lol, τρέχει το μπουτάκι. Ο Μιτζή 10 wave started. Man, άμα δεν είχαμε πεθάνει τώρα... Πρέπει να βρούμε άλλο position να κάνουμε defend. Man, no, είναι πολύ good position. Μήπως να μην κάνω εγώ με scout. What is this, man? Run. Όχι! Τι σκατά, για ποιο λόγο? Όχι jump on me, it's okay, έτσι κι αλλιώς θα κάνουμε restart τώρα. Πέθανε, Μίμη. Mimi die, lol, suicide. Let me die for my freedom.
Man, απλά die, να ξαναρχίσουμε να παίζουν. Έχεις ένα HP και είμαστε όλοι πεθαμένοι, man. Man, what are you doing? Nice. Be clock-based info or is that too mainstream for you? Για το meme μιλάω. I will try. Okay, λόγια. Ναι, να είσαι στο site μου. Okay. On your behind. No, I don't like this. Behind. Δεν είναι behind κανένας Lion. Αλλά τώρα έχει hacks, είμαι πολύ σίγουρος. Hacks. Wait, don't move. What is to regain HP, man? Γιατί έχεις κάτι... Έχεις hacks. Αφού κουνιόμουν Why όλη are την you ώρα. hacking? Πώς θα έκανα activate, κουνιόμουν όλη την ώρα. Man, κάνε no-clip και πέσε κάτω. Με δύναμη. No, Αν I χάσεις die. HP. No, δεν σου μπορεί να το κάνεις έτσι. Look, κοίτα, Wait. θα χάσω HP. Κάνε το λίγο έτσι. Έχα... Good job. Good job. Πού βρήκες την Negev? Πού Τι? βρήκες τη δικιά μου Negev βασικά? Μέσα σε ένα φάρο. Αλήθεια. Yes. Βρήκα κι εγώ μία πριν εδώ πέρα. Nice. Ακόμα... Μ' αρέσει Lol. που λες μία Negev. Μία Ναι. καλύφα Negev, είναι grill. Negev. Λουλ, Negev κέντα. ξανά έκανα regain. Μεκ, ακούστε λίγο. Θα κάτσουμε σχηματισμό 3 ατόμων, okay, man. Okay. Okay, come here, follow me. Να καθίσετε behind me και να κάνουμε cover ένα στο behind του άλλου. Όχι, να κάνουμε δύο ομάδες. Εγώ με σένα ξέρω εγώ και ο Μίλης τώρα και να παίξεις να παίζετε... Okay, yes, να παίξουμε divided. Έλα, man, let's go. Ράμο, έτσι και ράμο. Τι σκάτα μας την έπαιξαν πάρα πολύ. Oh, Μιτζι! Team Hechichon died. LOL. Approved. What happened? Why do you laugh? Approved. I found Aka, I found Aka, I found Aka. Αφού δεν έχει άκα το map, what? Look, Aka for free. Where are you? Τι σκατά λες, το map δεν έχει άκα πουθενά. Aka, Ναι, βρήκε άκα. Aka. Look, I found Aka too. I found Aka. See, I found Aka. Holy shit, I found Aka. Where are you? Found Aka. Oh my Shut the god. fuck. Mine is legit. Mine is legit. I found it in the console. Man, guess what? I dare you, pick it up. It's legit. It's legit. 100% I found an legit. Aka. Man, I found an Aka. Shut the fuck. It's legit. No, seriously, I found an Aka. It's legit. It's legit. Λοιπόν, άμα σκάψετε εδώ, άμα σκάψετε εδώ έχει ένα άκα. Να το, κοιτάξτε άκα. It is legit. Shoot the fuck. It is legit. Θα κάνει pick-up πριν ένα Aka από το console και ήταν legit. Bro. Pikachu, I choose you. LOL. Man, guess what? I found an Aka. Θα γίνει meme. Θα γίνει meme. Θα παίζουμε κομμάτια και θα παίρνουμε άκη από τα έννοια. Man. Oh my god, I found an Man, Aka. can you listen to me for a second, man? Can you listen to me for a second? Λοιπόν, όταν ήμουν στο Village, man, είχα πάει και σε μια troll παραλία. Και έτσι όπως ήμασταν... Nice, και έχει το τελειτσούβο. Τέλος πάντων, είχαμε πάει σε μια παραλία. Και σε κάποια φάση, σκάβω randomly μέσα στη θάλασσα. Στην άμμο randomly και βρίσκω νάκα. Ήμουν τόσο σου. Είχε νάκα μέσα στη θάλασσα, what is this? I don't know. Please. Μια άλλη φορά Ναι. που ήμουν πολύ μικρό. Δηλαδή, Help me, I like. Wait, πότε ήσουν μικρός, man? I can't Where are remember. you? My friends, I need Όταν you. ήμουν Where are 6 you χρονών. protecting? Yeah. 666, number of the beast. Ήμουν σε ένα περίεργο πάρκο. Με Ήθελα να με παιδεραστές. σκάψω κάτι. Εμ. Και μάτεψε τι είχανε. Ήτανε πλασιέ που σου πουλάγανε εκεί. Exactly. Τώρα στην ιστορία μου. Και σου έλεγαν, man, σου βρήκα εκεί. Βρήκα εκεί, man, it's legit. Man. Pokemon Go. Hey, και go. The milestone, man. I reached and I could unlock a 10-kilometer egg, man. And from that egg gave me a Naka, man. I found an egg. Naka in an egg, man. Τρέχει στον δρόμο naked. I found a naka, I found a naka. Let's make Aka go, man.
ήταν legit σου το. Sponsored by όλα τώρα, trying to make us believe that it was legit. Πώς legit, δεν έγραφε όνομα κανένας επάνω, you fucking great. Help, please somebody protect me. No, I'm trying to laugh. I can't protect you and laugh at the same time. I found the knack already. No, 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 no. Συνταυτούται κάτι. Μαμά! Μπορείς να φέρεις την κάμερα, βρήκα άκα! Ναι, για την κάμερα. I found a knack. Man, βρήκα κι άλλο άκα. Ναι, έπαιζα πτέρα, φάρμαρα ένα boss και βρήκα ένα άκα. Στο τέρα είναι special item από boss. Το boss name είναι όλα τώρα trying to make us believe his shit. Best boss ever. It was legit, σου το φω. No, from the console it is legit. Σοκ! Ρε, το άκα δεν έγραφε όνομα. Ω! Ένα άκα! Βρήκα ένα άκα! Γιώργο! Γιώργο, έλα εδώ! Γιώργο, παράδεισος! Γιώργο! Πέθανα στον παράδεισο. Κοίτα ο Γιώργος, βρίσκει Πέθανα άκα ο στον Γιώργος. Παράδεισο. I found άκα και σου το φω. Ω Μιτσί! Τρέλα πάκα! Τρέλα πάκα! Bro, look behind you! Look behind you, bro! Look behind you! Σου το φω. What's happening? Τρέλα πάκα! No, take this άκα, this specific άκα. Blind tells AK-47 λέει, lol. Έχει... Πότε πρόλαβες και το έβαλες εκεί, man? Πότε πρόλαβες και το έβαλες? Γιώργο. Man, είναι blind. Δεν έχει name όταν παίρνεις από το console σε αυτό το map, ούτε skin έχει name. Κοίτα, και εγώ τον πάρω έκεις, αλλά δεν έχουν skin ούτε name. Είστε χαζοί ή το παίζετε χαζοί. Όταν παίρνετε ένα item... Το παίζουμε ότι βρήκαμε άκα, οκ. Τι σκατάφες τώρα. Όταν πας κοντά στο Γιώργο βρίσκεις άκα. Παραγωγή άκα. Χόλα τώρα. Χόλα τώρα. Παραγωγή άκα. Γιώργο, άκα. Πήκα διέκει, πήκα διέκει. Σου το φω. There's a beauty name. Αν το άκα που σου δώσω είναι black. Γιώργο, δώσε μου άκα, σε παρακαλώ. Δεν έχω, Γιώργο, άκα. Κοίτα, βρίσκεις άκα. Όχι, έκανε restart game. Nice, good job. Fucking great. Zero brain. Yes. Approved. Easy.